Καλησπέρα σας. Σήμερα είχαμε ένα παιχνίδι κυπέλου αρκετά δύσκολο για μας απέναντι σε μια πάρα πολύ καλή ομάδα και βέβαια ήταν ένα παιχνίδι το οποίο το αντιμετωπίσαμε με τη δέουσα σοβαρότητα, αλλά η προσοχή μας είναι και ήταν στραμμένη στο επόμενο μάτς του πρωταθλήματος, γιατί εκεί πρέπει να είναι το μυαλό σου. Ως προς την εικόνα του μάτς νομίζω ότι σήμερα παρουσιάσαμε ένα πάρα πολύ καλό πρόσωπο και στα 90 λεπτά, και το ότι περιορίσαμε μια ομάδα σαν τον Ολυμπιακό Βόλου με τέτοια ποιότητα στο να μην έχει στην ουσία ιδιαίτερες φάσεις για να κινδυνεύσουμε, αυτό νομίζω ότι λέει πολλά. Το μάτς αυτό για εμάς έχει τελειώσει. Θέλω να δώσω πάρα πολλά συγχαρητήρια στα παιδιά, γιατί όπως καταλαβαίνετε, όταν έρχεσαι να παίξεις με τον Βόλο και μπορείς το 1-0 εις βάρος σου να το κάνεις 2-1, θεωρώ ότι είναι μεγάλη υπόθεση και χρειάζεται πάρα πολύ μεγάλη προσπάθεια και ικανότητα. Και πάλι συγχαρητήρια στα παιδιά για την εικόνα που παρουσίασαν σήμερα στο παιχνίδι. Εύχομαι καλή συνέχεια στον Ολυμπιακό και στον κύριο Παπαδόπουλο. Θέλω να ρωτήσω τον στο δεύτερο ημίχρονο, τι ήταν αυτό που έκανε για να χανιά να γίνει στο παιχνίδι, η μέτρια εικόνα του Ολυμπιακού ή το δικό σας νεύμα? Κοιτάξτε να δείτε, αν θα δείτε το παιχνίδι, να μην πάμε στο δεύτερο, να πάμε από το πρώτο. Και στο πρώτο δεν αντιμετωπίσαμε κανένα πρόβλημα απολύτως. Μετά το πρώτο δεκάλεπτο ήμασταν όπως έπρεπε να είμαστε μέσα στον αγωνιστικό χώρο. Μια ομάδα η οποία τακτικά ήξερε τι ήθελε. Έτσι αυτό έγινε. Ή μπήκαμε στο ημίχρονο μέσα, ήμασταν με το σκορ πίσω. Είπαμε ότι πρέπει να ξεχάσουμε τον γκολ που φάγαμε και να παίξουμε το παιχνίδι μας, γιατί έχουμε τη δυνατότητα και την ικανότητα να φέρουμε το μάτσι σε πρώτη φάση στα ίσια και αν μπορούμε να το πάρουμε. Θεωρώ ότι και στο δεύτερο ήμασταν ακόμα πιο καλοί από το πρώτο και δίκαια πήραμε αυτό το παιχνίδι. Νομίζω ότι σήμερα μας κέρδισε ο αντίπαλος δίκαια. Τους αξίζουν συγχαρητήρια. Εμείς δεν ήμασταν αυτοί που θέλαμε να είμαστε. Δεν βρίσκουμε δικαιολογίες ότι παίξανε 9 παιδιά που δεν ξεκινήσαν την Κυριακή. Όλοι είναι ποδοσφαιριστές του Ολυμπιακού. Και όταν θες να κάνεις πρωταθλητισμό, πρέπει όλοι να είναι ετοιμοπόλεμοι. Για το παιχνίδι, μπήκαμε στο πρώτο ημίχρονο, αν και ήξερα ότι δεν θα έχουμε συνοχή σαν ομάδα, γιατί είχαμε πολλά νέα πρόσωπα. Παρ' όλα αυτά, μπορούσαμε να προηγηθούμε στην αρχή του παιχνιδιού, σε μια πολύ καλή αντιπίθεση που είχαμε. Ο αντίπαλος ισορρόπησε το παιχνίδι, χωρίς και αυτός να κάνει ευκαιρίες, και ήταν ένα παιχνίδι μοιρασμένο. Καταφέραμε, προηγηθήκαμε στο σκορ. Και στο δεύτερο ημίχρονο είπαμε να βγούμε πάλι το ίδιο, πιο ψηλά, να πιέσουμε, να πετύχουμε άλλο ένα γκολ, γιατί είναι παιχνίδι κυπέλου, είναι τελείως διαφορετικό από το πρωτάθλημα και έτσι όπως είναι και η σειρά των αγώνων. Σίγουρα δεν θα κατακτήσουμε το κύπελο, αλλά μια νίκη πάντα σου ανεβάζει ψυχολογία και όταν παίζεις και καλά, γίνεσαι και ακόμα καλύτερος. Εμείς δεν ήμασταν καθόλου καλοί στο δεύτερο ημίχρονο, παρόλο που ήρθαν και 3 παιδιά που θεωρούνται βασικοί. Νομίζω ότι δίκαια μας κερδίσει ο αντίπαλος στο δεύτερο ημίχρονο. Δεν πήραμε τίποτα παραπάνω από αυτό που αξίζαμε. Πρέπει να αλλάξουμε πάρα πολύ την εικόνα μας, να γίνουμε πιο καλοί, πιο πιεστικοί, να κρατάμε περισσότερο την μπάλα και να μην βρίσκουμε πάντα δικαιολογίες ότι μας λείπουν παίχτες. Πέρασε αυτό, με το κύπελλο θα ξανασχοληθούμε όταν πρέπει να ασχοληθούμε. Κοιτάμε το παιχνίδι της Κυριακής, που είναι πολύ σημαντικό για μας.